Πάνου Βαλαβάνη με τίτλο «Σκύλοι από τους ορχαίους χρόνους», σε εικονογράφηση της Χαράς Μαραντίδου. Για το βιβλίο θα μιλήσουν Παναγιώτης Ιωσήφ, αρχαιολόγος, διευθυντής του Μουσείου Κυκλαδικής Τέχνης, Τασούλα Επτακίλη, δημοσιογράφος στην Καθημερινή, Χαρά Μαραντίδου, εικονογράφος του βιβλίου, αρχιτέκτον, και ο συγγραφέας Πάνος Βαλαβάνης, ομότιμος καθηγητής κλασικής αρχαιολογίας στο ΕΚΠΑ. Σας ενημερώνουμε το βιβλίο της απόψινής εκδήλωσης πωλείται δεξιά σας, εδώ στο Μουσικό Ιαννό. Όσοι θέλετε να το προμηθευτείτε, αμέσως μετά θα το υπογράψει ο κύριος Βαλαβάνης για σας. Ο λόγος στην κυρία Μαρία Κοκκίνου, εκδότρια των εκδόσεων Πρώτη Ύλη, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα και από μένα. Καλώς ήρθατε στον Ιαννό. Βλέπω τώρα έρχεται και η κυρία Χαρά Μαραντίδου. Καλώς ήρθες, Χαρά, η εικονογράφος μας. Με πολύ χαρά παρουσιάζουμε σήμερα αυτό το ιδιαίτερο βιβλίο, το οποίο ακουμπάει μία πλευρά των σχέσεών μας, που συχνά τη θεωρούμε αυτονόητη και δεν την πολύ συζητάμε, έτσι δεν είναι, Πάνο? Αγαπάμε τα ζώα, αλλά δεν το συζητάμε τόσο πολύ. Ο Πάνος, λοιπόν, που είναι ένας πάρα πολύ συστηματικός άνθρωπος και τις αγάπες του τις μελετάει και ασχολείται με αυτές πάρα πολύ, κάθισε και μελέτησε τη σχέση μας με τον πιο αγαπημένο φίλο του ανθρώπου, το σκύλο. Έχουμε λοιπόν εδώ πέρα ένα βιβλίο καλλιτέχνημα, γιατί είναι και οι δύο καλλιτέχνες. Δεν είναι μόνο ο συγγραφέας, αυτός που όλοι γνωρίζουμε, αλλά και η εικονογράφος. Είναι ένας άνθρωπος που είδε το βιβλίο σε ένα καλλιτεχνικό έργο. Στηριχθήκαμε σε πολύ σημαντικά αρχαία ευρήματα, αυτά τα οποία συνήθως όταν επισκεπτόμαστε ένα μουσείο δεν τα παρατηρούμε. Πρέπει να σας πω σε μικρή παρένθεση ότι από τότε που βγήκε το βιβλίο, όποτε πηγαίνω σε μουσείο, ψάχνω σκηνές με παιδιά και με ζώα. Είναι πάμπολες αυτές οι σκηνές. Συνήθως διαφεύγουν της προσοχής και των μελετητών ίσως, αλλά και του κοινού. Έτσι λοιπόν, έχουμε αυτό το καταπληκτικό βιβλίο μαζί μας σήμερα. Έχουμε τους εκλεκτούς ομιλητές. Εκτός από τον συγγραφέα και την εικονογράφο, θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς την Τασούλα Επτακίλη, που ήταν η πρώτη δημοσιογράφος που αγκάλιασε το θέμα, έγραψε μια πολύ σημαντική προδημοσίευση στην Καθημερινή και μετά έκανε μια επίσης πολύ ενδιαφέρουσα εκπομπή στον 984. Ευχαριστώ πάρα πολύ και για την όλη βεβαίως δουλειά που η κυρία Επτακίλη έχει κάνει για τα ζώα. Και επίσης τον κύριο Πάνο Ιωσήφ, ο οποίος, παρόλο που βρίσκεται πατμόν για μια νέα έκθεση στο Μουσείο Κυκλαδικής Τέχνης, μας αφιερώνει σήμερα το χρόνο του και είναι εδώ για να μιλήσει για τον δάσκαλο, τον Πάνο Βαλαβάνη και το βιβλίο του. Ο λόγος λοιπόν στην κυρία Επτακίλη. Γεια σας από εμένα. Ευχαριστούμε, κυρία Κοκκίνου. Καλησπέρα και από μένα. Θα έρθω εδώ μέσω Θεσσαλονίκης, αλλά θα είναι πολύ σύντομη η διαδρομή. Το 1992, ο Γιάννης Μπουτάρης, που έφυγε το Σάββατο δυστυχώς από τη ζωή, βρέθηκε μπροστά σε μια αρκούδα χορεύτρια, κάπου στη Μακεδονία. Αυτό το βασανισμένο ζώο τον έκανε να αποφασίσει να ιδρύσει τον Αρκτούρο, μία από τις πιο δραστήριες περιβαλλοντικές οργανώσεις που υπάρχουν στη χώρα μας. Στο καταφύγιό της φιλοξενούνται πρώην εχμάλωτες αρκούδες, και άλλες που για διάφορους λόγους δεν μπορούν να επιβιώσουν μόνες τους στη φύση, όπως ορφανά αρκουδάκια. Χρησιμοποιώ το παράδειγμά του για να πω ότι πολλές φορές οι μεγάλες αλλαγές προκύπτουν από κάτι μικρό. Κάτι που πολλοί βλέπουν, αλλά ελάχιστοι μπορούν να αντιληφθούν και να αποτιμήσουν βέβαια. Ο χορός μιας αρκούδας σκλάβας, που αμέτρητους Έλληνες διασκέδαζε επί χρόνια στα χωριά της Βόρειας Ελλάδας, στάθηκε αφορμή να γίνει ένα σημαντικό βήμα, πολύ σημαντικό βήμα και για την προώθηση των δικαιωμάτων των ζώων, αλλά και για την προστασία της βιοποικιλότητας στη χώρα μας. Αντιστοίχως, ένα πάρα πολύ σημαντικό βήμα γίνεται και με το βιβλίο που παρουσιάζουμε απόψε. Το εγχείρημα ενός σπουδαίου αρχαιολόγου και πανεπιστημιακού δασκάλου να σκύψει με τέτοια ευλάβεια πάνω στις πηγές και να μας προσφέρει πολύτιμη γνώση για τους σκύλους, ανοίγει νέους δρόμους, γιατί ρίχνει το φως των προβολέων πάνω στους συνοδοιπόρους μας επί τόσους αιώνες, αναδεικνύει το ρόλο τους και την προσφορά τους. Και τι αξία έχει αυτό σε μια χώρα
με εκατομμύρια αδέσποτα ζώα, με τόσες πολλές εγκαταλείψεις και κακοποίησεις, να μην ανοίξουμε αυτή τη σελίδα, γιατί είναι πολύ σκοτεινή. Ένα βιβλίο για τους σκύλους, λοιπόν. Γιατί, ρώτησα τον κύριο Βαλαβάνη όταν το πρωτοδιάβασα πριν ακόμα κυκλοφορήσει. Όχι για οποιουσδήποτε σκύλους, αλλά για τους αρχαίους σκύλους, μου απάντησε. Επειδή είναι μια ευκαιρία να πιάσουμε την ιστορία αυτών των αγαπημένων τετραπόδων από την αρχή. Πότε και πώς εξημερώθηκαν, πώς τα διαχειρίστηκαν οι διάφοροι πολιτισμοί, πώς εξελίχθηκαν παράλληλα με τους ανθρώπους. Το μεγαλύτερο μέρος του βιβλίου ασχολείται με το πώς εμφανίζονται στην ιστορία και την εικονογραφία των αρχαίων Ελλήνων, από όπου διαθέτουμε και τις περισσότερες πληροφορίες. Χάρηκε ιδιαίτερα από ό,τι μου είχε πει ο κύριος Βαλαβάνης, θα το επιβεβαιώσει και ο ίδιος, τις σκηνές όπου τα ζώα αποκτούν ανθρώπινη λαλιά και αφηγούνται ιστορίες. Μου άρεσε, είπε, που μπόρεσα να μπω στη θέση τους και να μιλήσω εκ μέρους τους. Με συναρπάζει ιδιαίτερα αυτή η αντιστροφή των ρόλων, γιατί είναι κάτι πέραν της επιστημονικής προσέγγισης που συνήθως έχουμε. Τι είπε, μπόρεσε να μπει στη θέση τους. Ο ορισμός της ενσυναίσθησης δηλαδή. Ένας ακόμα λόγος που αυτό το βιβλίο δεν είναι απλώς εξαιρετικά ενδιαφέρον και επιμορφωτικό και εκπαιδευτικό, είναι και βαθιά συγκινητικό. Προσωπικά το απόλαυσα. Υπήρχαν στιγμές που δεν μπορούσα να το αφήσω από τα χέρια μου, ειδικά όταν έφτασα στις σελίδες με τις συγκλονιστικές επιτύμβιες στήλες. Έχω μια πολύ μεγάλη αδυναμία στις επιτύμβιες στήλες και στις ιστορίες τους. Είδα τις απεικονίσεις, για παράδειγμα, της Μελιστός και του Φιλοκράτη, δύο παιδιών που έφυγαν τόσο προώρα, μαζί με τα αγαπημένα τους σκυλάκια, σμιλεμένα και αυτά πάνω στο μάρμαρο, μαζί στο εδώ της ζωής, μαζί και στο επέκεινα, μαζί στην αιωνιότητα. Αυτό το βιβλίο για μένα είναι μια γιορτή. Έτσι το βλέπω. Γιορτάζει τη συμβίωσή μας, όχι μόνο με τους σκύλους, αλλά στην πραγματικότητα με όλα τα πλάσματα, των οποίων οι ζωές τέμνονται με τις δικές μας. Γιορτάζει την επαφή μας με ένα παράλληλο σύμπαν ευφυΐας και ενσυναίσθησης και συναισθηματικής νοημοσύνης, με τον κόσμο των ζώων δηλαδή. Και επειδή ο κύριος Βαλαβάνης, επίμονος ανασκαφέας των πηγών, σίγουρα έχει τον τρόπο να φέρει στην επιφάνεια και άλλη πολύτιμη γνώση, με ανυπομονησία περιμένω ένα επόμενο βιβλίο του. Θα είναι άραγε οι γάτες από τους αρχαίους χρόνους. Ως γατομάνα δεν μπορώ παρά να το ελπίζω. Μακάρι. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Ιωσήφ. Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους για την πρόσκληση και κυρίως τον κύριο Βαλαβάνη. Δεν ξέρω αν είμαι εδώ ως καθηγητής νομισματικής, αρχαίας νομισματικής. Ελάχιστα είναι τα νομίσματα που έχουμε με σκύλους, δυστυχώς. Ή ως ο γιος ενός κτηνιάτρου που έχει αφιερώσει τη ζωή του στην προστασία των σκύλων. Αυτό που προσπάθησα να κάνω όταν έλαβα την πολύ τιμητική πρόσκληση ήταν να δω ποια είναι αυτή η άσκηση που θα μπορούσε να γίνει σε έναν αρχαιολόγο, να εμπνευστεί από ένα βιβλίο εικονογραφημένο, το οποίο, όπως και πολύ πρόσφατα συζητήσαμε με τον κύριο Βαλαβάνη σε μια ραδιοφωνική συνέντευξη, είναι ένα βαριά επιστημονικό πόνημα που θα μπορούσε να διαβαστεί από παιδιά, αλλά θα μπορούσε να διαβαστεί και από αρχαιολόγους. Δεν είναι μόνο το γεγονός ότι υπάρχει αδημοσίευτο υλικό, η κατεξοχήν εργασία που γίνεται στο επιστημονικό επίπεδο, είναι όμως και ο τρόπος που αναδεικνύει τις πηγές. Υπάρχουν και τα αριθμητικά δεδομένα, τα οποία λατρεύω. Πρώτη φορά μάθαμε πόσα αγγεία αναπαριστούν σκύλους ή σκηνές που εμπλέκονται οι σκύλοι και διάφορα άλλα. Θα προσπαθήσω λίγο να δω, ξεκινώντας από αυτό το βιβλίο, τι θα μπορούσε κάποιος να παρουσιάσει σε ένα κοινό ως διάλεξη. Μην ανησυχείτε, δεν πρόκειται να δώσω διάλεξη. Αλλά ποια είναι τα σημεία που θα ερέθιζαν έναν αρχαιολόγο διαβάζοντας αυτό το βιβλίο. Το ενδιαφέρον, όπως θα δείτε στο τέλος, έκανα την άσκηση πριν ξαναδιαβάσω. Το είχα αγοράσει πάρα πολύ καιρό πριν το βιβλίο για τα παιδιά μου. Και πριν το ξαναδιαβάσω, το ενδιαφέρον, όπως θα δείτε, είναι ότι συγκλίνουν τα δικά μου ενδιαφέροντα με αυτά που ο κύριος Βαλαβάνης και η Χαρά αναδεικνύουν με τόση επιτυχία στο βιβλίο. Ας δούμε λίγο τους ρόλους των σκύλων στην αρχαία ελληνική κοινωνία. Οι σκύλοι αυτοί είχαν μια σαφέστατα πολύπλευρη παρουσία, με ρόλους που ενσωμάτωναν κυρίως τη συντροφικότητα, τη χρησιμότητα,
τη θρησκευτική σημασία, αλλά ακόμη και μια φιλοσοφική αξία. Οι αναφορές του σκύλου στην ελληνική γραμματεία, στην αρχαιολογική τεκμηρίωση αλλά και τα φιλοσοφικά κείμενα δείχνουν ότι οι σκύλοι δεν αντιμετωπίζονταν απλώς ως ζώα συντροφιάς ή εργασίας, αλλά κατήχαν μια ιδιαίτερη θέση στη συνείδηση των αρχαίων Ελλήνων. Ήταν σύμβολα πίστης, αντοχής και προστασίας με σημαντική συμβολική και θρησκευτική σημασία. Μια φυσικά από τις πιο συγκινητικές και διαχρονικές αναφορές στην πίστη των σκύλων εμφανίζεται στην Οδύσσεια του Ομήρου και δεν είναι άλλη από την ιστορία του Άργου του σκύλου του Οδυσσέα. Η εικόνα του Άργου που περιμένει τον αφέντη του για περισσότερα από 20 χρόνια δεν είναι απλώς μια ιστορία αφοσίωσης, αλλά και μια συμβολική αναφορά στον δεσμό του ανθρώπου με τον σκύλο του. Στην αφήγηση αυτή, ο Άργος παραμελείται και ζει μόνος του, χωρίς την κατάλληλη φροντίδα, ωστόσο η πίστη του στον Κύριό του παραμένει αδιάκοπη. Ο ρόλος του Άργου είναι πολύ σημαντικός, καθώς προσδίδει ανθρώπινα χαρακτηριστικά ουσιαστικά στο ζώο, με τρόπο που υπογραμμίζει την πίστη και την ανιδιοτέλεια του σκύλου. Ο Άργος αναγνωρίζει τον Οδυσσέα αμέσως, όταν κανένας άλλος από τους ανθρώπους δεν είναι ικανός να τον αναγνωρίσει, και πεθαίνει ευτυχισμένος, γνωρίζοντας ότι ο αφέντης του επέστρεψε. Η σκηνή αυτή δείχνει την αμοιβαία αγάπη και αφοσίωση ανάμεσα στον άνθρωπο και στον σκύλο, αλλά και στο γεγονός ότι ο Άργος πεθαίνει μόνο αφού έχει δει τον Οδυσσέα ξανά και αναδεικνύει την ιδέα της πίστης και της σύνδεσης. Αυτή η σκηνή παραμένει ένα φυσικά διαχρονικό σύμβολο, αναδεικνύοντας ότι οι σκύλοι εκτιμώνταν από τους αρχαίους Έλληνες όχι μόνο για την πρακτική τους αξία, και αυτή ήταν σημαντική, θα το δούμε, αλλά και για την ανεφόρον αγάπη και πίστη τους. Η ιδέα αυτής της αφοσίωσης επανεμφανίζεται και σε άλλες αφηγήσεις φυσικά και μύθους. Ο Αίσοπος, για παράδειγμα, χρησιμοποιεί πολύ συχνά τον σκύλο ως παράδειγμα που ενισχύει τα μηνύματα της πίστης και της προσήλωσης. Έχουμε μετά την χρηστική, ας πούμε, αξία των σκύλων και μπαίνουμε κυρίως στην κυνηγετική και την εκπαίδευση. Στην αρχαία Ελλάδα, φυσικά, το κυνήγι δεν ήταν μόνο μια μέθοδος εξασφάλισης τροφής, σαφέστατα δεν ήταν μια διασκέδαση όπως είναι σήμερα για κάποιους, αλλά και ένδειξη κοινωνικού κύρους και έντονης φυσικής και ψυχικής αντοχής. Η χρήση των σκύλων στο κυνήγι ήταν ευρέως διαδεδομένη και οι σκύλοι κατήχαν σημαίνουσα θέση στην αριστοκρατική κοινωνία ως αφοσιωμένοι συνεργάτες των κυνηγών. Ο Ξενοφών, ένα έργο, το πολύ σημαντικό το έργο κυνηγετικό, στον οποίο ο κύριος Βαλαβάνης αναπτύσσει εξαιρετικά και χαρά εικονογραφεί εξίσου καλά, προσφέρει μια λεπτομερή ανάλυση αυτής της εκπαίδευσης και της επιλογής των σκύλων για το κυνήγι, υποδεικνύοντας ότι η εκτροφή των σκύλων ήταν μια εξελιγμένη πρακτική και μια εξελικτική διαδικασία. Αυτό έχει μια σημασία, θα επανέλθω στο τέλος στον Δαρβίνο, το πώς θα το δούμε. Στο έργο του, ο Ξενοφών επισημαίνει τη διαφορά μεταξύ από διαφορετικές ράτσες σκύλων και τις ποικίλες ικανότητές τους. Αναφέρεται στους μολοσσούς, οι οποίοι επίσης αναδεικνύονται στο βιβλίο, γνωστοί από την Ήπειρο και εξίσου περίφημοι για τη δύναμή τους, οι οποίοι ήταν κατάλληλοι για την προστασία του κυνηγού και της περιουσίας τους, ενώ οι λακωνικοί σκύλοι, για να αναφερθώ μόνο στους δύο πιο γνωστούς σκύλους της αρχαιότητας, ταχύτεροι και ελαφρύτεροι, ήταν ιδανικοί για το κυνήγι μικρότερων ζώων. Η εκπαίδευση των σκύλων ήταν πολύπλοκη και απαιτούσε προσεκτική επιλογή, καθώς οι σκύλοι αυτοί συνόδευαν τους κυνηγούς σε περιπέτειες που απαιτούσαν δύναμη, ταχύτητα και ακρίβεια. Αρχαιολογικά ευρήματα από την Αθήνα, την Κόρινθο και την περιοχή της Θεσσαλίας έχουν αποκαλύψει αγκία και ειδόλια που απεικονίζουν σκηνές κυνηγίου, όπου οι κυνηγοί εικονίζονται δίπλα στους σκύλους τους. Ο κ. Βαλαβάνης αναδεικνύει εξαιρετικά την ετυμολογική σύνδεση του κυνηγιού με το σκύλο, δεν χρειάζεται να επανέλθω σε αυτό. Η συχνότητα αυτών των αναπαραστάσεων των κυνηγών με τους σκύλους αποδεικνύει ότι οι σκύλοι θεωρούν ένα σημαντικό κομμάτι αυτής της κυνηγητικής, ας πούμε, κουλτούρας. Συμβόλιζαν επίσης αυτή τη συνεργασία και την αλληλεπίδραση μεταξύ του ανθρώπου και του ζώου. Πέραν από το κυνήγι, το οποίο ήδη είχε μια στρατιωτική διάσταση, οι σκύλοι χρησιμοποιούνταν κανονικά και στον πόλεμο ή τουλάχιστον στις στρατιωτικές δραστηριότητες, ειδικά ως φύλακες των στρατοπέδων. Οι Σπαρτιάτες, για παράδειγμα, τους χρησιμοποιούσαν και τους θεωρούσαν ως πολύ σημαντικό εργαλείο για τη διατήρηση της ασφάλειάς τους. Οι νεαροί Σπαρτιάτες, στο πλαίσιο της στρατιωτικής τους εκπαίδευσης, διδάσκονταν την πειθαρχία και τη φροντίδα των ζώων, συμπεριλαμβανομένων των σκύλων. Οι σκύλοι ήταν πολύτιμοι ως φύλακες, ιδιαίτερα τη νύχτα, καθώς μπορούσαν να ανιχνεύουν κινδύνους από μεγάλη απόσταση.
Ο Ηρόδοτος, όπως αναφέρεται και μέσα στο βιβλίο, καταγράφει ότι οι Πέρσες χρησιμοποιούσαν τους σκύλους ως στρατιωτικούς φύλακες στα στρατόπεδά τους, μια πρακτική η οποία δεν ήταν τόσο συχνή και συνήθις στην ελληνική κουλτούρα και παράδοση, αλλά υπάρχουν ενδείξεις ότι κάποιες ελληνικές πόλεις κράτη τους χρησιμοποιούσαν για τους ίδιους σκοπούς. Αρχαιολογικά ευρήματα μας δείχνουν ότι απεικονίζουν τους σκύλους ως φύλακες των στρατοπέδων που παρέχουν προστασία και προειδοποιούν από τις εισβολές. Εκτός φυσικά από το ρόλο τους ως φύλακες, είπαμε και πριν ότι οι σκύλοι θεωρούνταν σύμβολα πίστης και αντοχής, οι οποίες είναι αρετές απαραίτητες για κάθε στρατιώτη. Και υπάρχει μια πολύ χαρακτηριστική απεικόνηση ότι δεν ζητούν και το δινάριό τους ή τον οβολό τους, εν πάση περιπτώσει, σε αυτές τις περιπτώσεις, και είναι ιδιαιτέρως χρήσιμη. Ένας άλλος τομέας που οι σκύλοι ήταν ιδιαιτέρως σημαντικοί ήταν στις θρησκευτικές και στις μυθολογικές παραστάσεις, αλλά κυρίως στη λατρεία της Εκάτης. Η Εκάτη, θεά της μαγείας και της νύχτας, θεά του κάτω κόσμου, εμπολής, συχνά εμφανίζεται συνοδευόμενη από σκύλους, οι οποίοι θεωρούνταν φύλακες των συνόρων ανάμεσα στον κόσμο των ζωντανών και στο επέκεινα. Οι σκύλοι, ως σύντροφοί της, συμβόλιζαν την δύναμη προστασίας που απαιτείται στα σημεία διέλευσης και φυσικά στα όρια μεταξύ των διαφορετικών κόσμων. Οι Έλληνες πρόσφεραν τροφές και θυσίες στα σταυροδρόμια για να εξασφαλίσουν την προστασία της θεάς και των σκύλων της, πιστεύοντας ότι οι σκύλοι μπορούσαν να διώξουν τα κακά πνεύματα και να προφυλάξουν τον χώρο. Ο Παυσανίας, για παράδειγμα, αναφέρεται στις τελετουργικές πρακτικές προς τιμήν της θεάς, περιγράφοντας την παρουσία των σκύλων ως ένα ουσιαστικό παράγοντα προστασίας από τα κακά πνεύματα. Οι σκύλοι σε αυτό το πλαίσιο ήταν κάτι πολύ περισσότερο από απλά ζώα, συμβόλιζαν την ικανότητα να προφυλάσσουν τους ανθρώπους από το υπερφυσικό. Έχουμε αρχαιολογικά ευρήματα από την περιοχή τόσο της Αττικής όσο και της Μαγνησίας του Μεάνδρου, που αποδεικνύουν ότι οι σκύλοι χρησιμοποιούνταν σε χθόνιες τελετουργίες. Για παράδειγμα, στο ιερό του Δία στην Μαγνησία του Μεάνδρου, στη Μικρά Ασία, έχουν βρεθεί λείψανα σκύλων που δείχνουν ότι οι θυσίες σκύλων ήταν συνδεδεμένες με αυτές τις λατρείες ακριβώς των χθόνιων θεοτήτων. Και φυσικά αυτές οι θυσίες είχαν σκοπό να εξευμενήσουν τους θεούς του κάτω κόσμου και να διασφαλίσουν την προστασία από τις ψυχές των νεκρών, δίνοντας στους σκύλους μια επιπλέον θρησκευτική αξία. Σημαντική επίσης ήταν και η παρουσία τους στα ασκληπία, στα ιερά του Θεού, και συνδέονταν, εκεί είναι το ενδιαφέρον, είναι ότι συνδέονταν πολύ συχνά με την θεραπεία των αρρώστων που κατέφευγαν στα ασκληπία για να βρουν τη γιατριά τους. Στην πραγματικότητα, αυτό που απέδιδαν στους σκύλους είναι αυτό που αποδίδεται και σήμερα και αποδεικνύουν όλες οι επιστημονικές έρευνες, ότι το χάδι του σκύλου και η ηρεμία που προσφέρει, δεν προσφέρει γιατριά, προσφέρει όμως πνευματική και ψυχική ηρεμία στον ασθενή. Είναι κάτι το οποίο το είχαν ήδη διαπιστώσει από την αρχαιότητα. Ένα άλλο σημαντικό κομμάτι που επίσης θίγεται στο βιβλίο εκτενώς είναι αυτό των κοινικών φιλοσόφων και τη σύνδεσής τους, κυρίως του Διογέννη που περιπλανιέται με το φανάρι του ψάχνοντας να βρει κάποιον άνθρωπο. Σίγουρα βρήκε τον σκύλο και αυτό που τους ενδιέφερε κυρίως είναι αυτή η αυτάρκεια του σκύλου. Τέλος πάντων, εδώ έχω ένα πολύ βασικό ερώτημα ως ιδιοκτήτης, πατέρας μιας σκυλίτσας. Δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει αυτή η αυτάρκεια. Θεωρώ ότι είναι τα εξυπνότερα είδη που έχουν εμφανιστεί στον πλανήτη Γη. Προσκολήθηκαν πολύ νωρίς στον άνθρωπο και αποφάσισαν ότι θα ζήσουν προσκολλημένοι στον άνθρωπο που θα τους ικανοποιεί όλες τους αυτές τις ανάγκες. Τώρα, ως προς την αυτάρκεια, η συζήτηση μπορεί να πάει πολύ μακριά. Τους βρίσκουμε επίσης, αυτούς τους σκύλους, τους φίλους μας, τους βρίσκουμε πάρα πολύ συχνά στις αρχαιολογικές ανακαλύψεις, διάφορα αρχαιολογικά τεκμήρια. Στην αγορά της Αθήνας, για παράδειγμα, έχουμε αυτούς τους τάφους που βρέθηκαν τόσο στην αγορά όσο και στο Σύνταγμα. Διαπιστώνουμε ότι οι σκύλοι θαύτηκαν με ιδιαίτερη φροντίδα, με προσφορές και άλλα κτερίσματα, που δείχνει ότι η συναισθηματική αξία που είχαν για τους ιδιοκτήτες τους δεν είναι τόσο μακρινή εκείνη η εποχή από την δική μας και φαίνεται πάρα πολύ καθαρά μέσα από το βιβλίο. Τα ευρήματα τόσο σε αγκία όσο και σε ψηφιδωτά παρουσιάζουν επίσης τους σκύλους ως φύλακες. Αυτό το περίφημο «κάβε κάνεμ», προσοχή στον σκύλο που βλέπουμε σε διάφορες επιγραφές σήμερα, υπάρχει ήδη από την λατινική, τουλάχιστον από τη λατινική αρχαιότητα. Αυτές
αυτά τα ανασκαφικά ευρήματα μας δείχνουν ότι οι Έλληνες πολύ συστηματικά προσπάθησαν να εξελίξουν τις ράτσες που τους εξυπηρετούσαν. Και εκεί επανέρχομαι σε αυτό που είπα στην αρχή, στο κομμάτι του Δαρβίνου. Αν ξαναδιαβάσετε το Δαρβίνο, τη δεύτερη έκδοση της καταγωγής των ειδών, θα δείτε ότι το πρώτο του κεφάλαιο είναι τουλάχιστον κατά το ίμιση αφιερωμένο στα σκυλιά και στην εξέλιξη των σκύλων. Γιατί στους σκύλους συμβαίνει το εξής περίεργο. Από τη μια υπάρχει η φυσική εξέλιξη, αυτή που γνωρίζουμε για όλα τα είδη, που πηγαίνει με τον ρυθμό της ίδιας της ζωής. Από την άλλη όμως υπάρχει και η τεχνητή εξέλιξη, είναι αυτή των ανθρώπων που επεμβαίνουν διαρκώς για την βελτίωση των χαρακτηριστικών της κάθε ράτσας. Και χρησιμοποιεί ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα, είναι αυτό του αγγλικού Bull Terrier, το οποίο μέσα σε διάστημα 15 χρόνων αποδεικνύει ότι το ράμφος του κατάφερε να αλλάξει στον τρόπο που ήθελαν και στην κλίση που ήθελαν να του δώσουν οι άνθρωποι. Τα σκυλιά, λοιπόν, υπήρξαν ιδιαίτερα σημαντικά για να αντιληφθούμε και την εξέλιξη, την εξέλιξη των ειδών γενικότερα. Αξίζει να σημειώσω εδώ ότι ο Δαρβίνος αρχικά δεν πίστευε ότι όλοι οι σκύλοι κατάγονταν από έναν κοινό πρόγονο, γι' αυτό και στην πρώτη έκδοση της καταγωγής των ειδών αναφέρεται σε διαφορετικές εκδοχές, μέχρι να παραδεχθεί αυτό που ονομάζουμε τη θεωρία των Λάιελ και Μπέλ, ότι κατάγονται όλοι εν τέλει από τον Λύκο. Ένα άλλο κομμάτι, και θα κλείσω με αυτό, είναι η σκοτεινή πλευρά, το θίξαμε και τις προάλλες, για τη σκοτεινή πλευρά της χρήσης των σκύλων στην αρχαιότητα. Υπάρχει ένα πολύ ενδιαφέρον χωρίο από τον Πλούταρχο, που εμφανίζεται και στο βιβλίο, από τον βίο του Αλκιβιάδη, στο οποίο αναφέρει ότι ο Αλκιβιάδης επέλεξε να κόψει την ουρά του σκύλου του, απλώς για να μεταφέρει και για να μεταθέσει τις κακές κριτικές που του γίνονταν σε κάτι άλλο από τα χειρότερα που ο ίδιος είχε πράξει. Βρίσκω εξαιρετική την ιδέα, δεν ξέρω σε ποιον ανήκει η ιδέα, πάντως συγχαρητήρια και στους δύο, να μιλήσει ο ίδιος ο σκύλος και να πάρει τη θέση αυτού που υποφέρει για να ικανοποιήσει το αφεντικό του. Δυστυχώς, αντίστοιχα παραδείγματα έχουμε και από τη σύγχρονη εποχή, με ανθρώπους που χρησιμοποιούν τους σκύλους απλώς ως μέσο επίδειξης ή μέσω μεταστροφής όλων των κριτικών κατά το αλκιβιαδικό μοντέλο. Ένα άλλο πολύ σκοτεινό κομμάτι, και τελειώνω με αυτό, των σκύλων στην αρχαιότητα, το οποίο δεν θίγεται στο βιβλίο και δικαιολογημένα θα έλεγα δεν θίγεται στο βιβλίο, είναι αυτό που προέρχεται από την περιοχή του ενδιαφέροντός μου, την αρχαία Μακεδονία, και αφορά αυτή την τελετουργία που ονομαζόταν Ξανθικά ή Ξανδικά. Είναι ο καθαρμός του μακεδονικού στρατού, ο οποίος γινόταν με μια άκρος βάρβαρη για τα δικά μας τουλάχιστον μάτια και δεδομένα τελετουργία. Ήταν αυτό του διαμελισμού ενός σκύλου που ανοίγονταν στη μέση και με το αίμα του έραινε και έλουζε έναν δρόμο μέσα από τον οποίο περνούσε ο μακεδονικός στρατός για να προετοιμαστεί καθαρός για την επόμενη τελετουργία. Δεν ξέρουμε, για την επόμενη πολεμική περίοδο, δεν ξέρουμε ποια είναι η καταγωγή αυτής της τελετουργίας, αλλά νομίζω ότι με την Αγγελική την Κοταρίδη έχουμε βρει που γινόταν τουλάχιστον αυτός ο καθαρμός στις Αιγές. Συμπερασματικά, να πω για αυτό το βιβλίο ότι είναι ένα ταξίδι, το χαρακτήρισα επιστημονικό πόνημα και θα επιμείνω σε αυτό. Τα παιδιά μου 13 και 10 ετών το διάβασαν με το ίδιο ενδιαφέρον που το διάβασα και εγώ, επιμένοντας προφανέστατα και ευτυχώς σε άλλα στοιχεία από αυτά που ενδιέφεραν εμένα. Αλλά είναι ένα εξαιρετικό ταξίδι που ξεκινά από την παλαιολιθική εποχή και μας φέρνει μέχρι και τη ρωμαϊκή περίοδο. Είναι πραγματικά ένα βιβλίο το οποίο συστήνω ανεπιφύλακτα σε όσους δεν το έχουν διαβάσει, όχι μόνο για την ιστορία, όχι μόνο για τη ζωντάνια που έχει το ίδιο το κείμενο, αλλά και για την εξαιρετική εικονογράφηση της Χαράς Μαραντίδου, και νομίζω ότι με αυτόν τον τρόπο θα κάνω και πάσα για να συζητήσει η Χαρά για τη δική της συνεισφορά. Σας ευχαριστώ πολύ.
Ναι, πράγματι θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον τώρα να δούμε τις προκλήσεις που αντιμετώπισε η Χαρά στην εικονογράφηση. Ναι. Και με ποιον τρόπο ξεπέρασε ίσως κάποια προβλήματα. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας και από μένα. Πάνω μας έγινε στην καρδιά περιβόλη με αυτό το τελετουργικό, το τελευταίο. Υπάρχει και αυτή η πλευρά της αρχαιότητας. Ωραία. Θα πάω σε πιο ευχάριστα. Θα ξεκινήσω λίγο με το πώς άρχισε να σχεδιάζεται αυτό το βιβλίο. Καταρχάς, είναι η Κατερίνα η Σέρβη εδώ, που είναι αρχαιολόγος και μας προξένεψε εμάς τους δύο. Δηλαδή, νομίζω ότι ήσουν εσύ που μας έφερε σε επαφή και είπες ότι πάνω η Χαρά πρέπει να κάνει το βιβλίο σου. Οπότε δεν μπορώ παρά να την ευχαριστήσω, γιατί μου έδωσε αυτή την... λίγο πιο πίσω, γιατί ναι. Πάνος και Πάνος εδώ πέρα αρχίζει και γίνεται... Σωστά. Το βιβλίο ήταν και για μένα ένα ταξίδι. Ξεκίνησε με επισκέψεις στο σπίτι του κυρίου Βαλαβάνη και της συζύγου του και με πολύ νόστιμα γεμιστά. Είχα πάρει όλο το κείμενο, όλο το αρχαιολογικό κείμενο και θυμάμαι ότι η πρώτη κουβέντα που είχαμε κάνει ήταν ότι τώρα θέλουμε να το κάνουμε ένα βιβλίο, αλλά ένα βιβλίο για παιδιά και για μεγάλους, να έχει ενδιαφέρον. Οπότε αρχίσαμε να το διαλύουμε αυτό το κείμενο, να το σπάμε και να βρίσκουμε τα διάφορα κομμάτια του, τα διάφορα είδη κειμένου που είχε μέσα. Αυτό που εμένα με συνεπήρε ήταν όλες οι περιγραφές. Ήταν μια περίοδος που δούλευα για μουσείο και σχεδίαζα μια έκθεση και έκανα, σχεδίαζα εκθέματα για τυφλούς. Και εκεί η περιγραφή του εκθέματος σε κάποιον που δεν βλέπει είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον και ήταν ένα πολύ μεγάλο μάθημα για μένα. Είχα λοιπόν ξαφνικά περιγραφές, χωρίς να έχω δει ακόμα τα τεκμήρια, από τον αρχαιολόγο, όπου ζωντάνευαν μπροστά μου όλες οι εικόνες. Και θυμάμαι ότι μου είχατε πει ότι αυτό είναι μια πολύ βασική δεξιότητα του αρχαιολόγου, να μπορεί να περιγράψει πάρα πολύ καλά αυτό που βλέπει. Και νομίζω ότι αυτό έδωσε και όλη την έμπνευση για το πώς θα σχεδιαστεί αυτό το βιβλίο. Εγώ αισθανόμουν και θυμάμαι ότι έλεγα ότι εγώ θέλω να είμαι το χέρι σας. Να είναι σαν να είμαι ο αρχαιολόγος από δίπλα που σχεδιάζει, που παρατηρεί μαζί, που προσπαθεί να αποτυπώσει σε εικόνα αυτό που εσείς περιγράφετε σε λόγο. Και κάπως έτσι βγήκαν όλες οι εικόνες. Με αυτή τη λογική ότι βλέπω, παρατηρώ και προσπαθώ να καταγράψω, όχι να αποδώσω με έναν διαφορετικό τελείως τρόπο και να δώσω και να ενισχύσω την πληροφορία που δίνεται μέσα από το λόγο. Δεν μπορούσε να μην έχει φωνή ο σκύλος σε αυτό το βιβλίο, γιατί παρατηρώντας τις εικόνες βλέπουμε ότι οι σκύλοι έχουν φωνή, έχουν ψυχή. Δηλαδή, ο πρώτος σκύλος που μίλησε εδώ μέσα ήταν ο σκύλος που φεύγει ο κύριος του για τον πόλεμο και δεν γινόταν να μην γράψουμε από πάνω «μη φεύγεις». Φαίνεται από το ύφος του και από τη στάση του ότι αυτό σκέφτεται. Αυτά. Δεν νομίζω ότι έχω κάτι άλλο να προσθέσω. Μπορεί να μου έρθουν κι άλλα πιο μετά. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Βαλαβάνη, μετά θα επιστρέψω, γιατί έχω μια-δυο απορίες, αλλά πρώτα ο λόγος στον κύριο Βαλαβάνη. Ναι, χαίρομαι. Χαίρομαι γιατί είμαστε όλοι μαζί παρέα εδώ, φίλοι γνωστοί και κοινόφιλοι προφανώς, και έχουμε εδώ και έναν ζωντανό σκύλο, ο οποίος εκπροσωπεί το είδος. Δεν είναι δυνατόν... Αλλοπεκίδα, μάλιστα. Δεν είναι δυνατόν να μιλάμε για σκύλους και να μιλούμε χωρίς να έχουμε παρόντα εδώ, χωρίς να έχουμε παρόντες τους ζωντανούς εκπροσώπους του αντικειμένου μας. Θα ξεκινήσω από μια αναφορά που έκανε ο Πάνος και αμέσως αντέδρασε με αυτόν τον τρόπο τον σχετικά, θα λέγαμε, όχι αρνητικό, αλλά επιφυλακτικό
η χαρά. Πράγματι, πάνω συνειδητά, αποφύγαμε να βάλουμε τις αρνητικές πτυχές του σκύλου μέσα στο βιβλίο. Οτιδήποτε προκαλούσε και στην αρχαιότητα αλλά και σε ένα σημερινό αναγνώστη αρνητική διάθεση για τις για το μαγικό ρόλο των σκύλων και το πώς τον εκμεταλλεύονταν και οι ίδιοι οι αρχαίοι για διάφορους λόγους, αυτά όλα τα αποφύγαμε συνειδητά. Γιατί θα είχαμε τις αντιδράσεις που είχε η Χαρά μόλις άκουσε αυτά που είπες εσύ. Έτσι. Και εγώ λοιπόν καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω θερμά όλους σας για την παρουσία σας, που ελπίζω να είναι καρποφόρα. Ευχαριστώ επίσης όλους τους συναδέλφους που μίλησαν με τόσα καλά λόγια για το βιβλίο. Λαμβάνω και προσθέτω την ευκαιρία να εκφράσω τις ευχαριστίες μου και δημοσία προς όλους τους συντελεστές, ιδιαίτερα στην εκδότρια Μαρία Κοκκίνου, για την ήπια αλλά επίμονη προσπάθειά της να βγει το βιβλίο, καθώς και για την εικονογράφο Χαρά Μαραντίδου για τη δημιουργική και γόνιμη συνεργασία μας. Επί της ουσίας, θα ήθελα να πω ότι το βιβλίο αυτό ξεκίνησε ως αστείο. Όταν ο Πάκο ήρθε στο σπίτι μας και ανέτρεψε την ήρεμη καθημερινότητά μας, μέχρι να συνέλθουμε, αρχίσαμε να κάνουμε αυτά που κάνει ένας καθ' υπερβολήν αρχαιολόγος. Να ερευνά τις ρίζες για να κατανοήσει το θέμα μελετώντας. Διαπιστώσαμε λοιπόν ότι δεν υπήρχε κάποιο εγχειρίδιο που να δίνει τις βασικές πληροφορίες για τους σκύλους στην αρχαία Ελλάδα και μεταξύ αστείου και σοβαρού αρχίσαμε να το στείνουμε. Η συλλογή εικονογραφικού υλικού ήταν το πιο απλό, λόγω της μεγαλύτερης εξοικείωσής μας με το θέμα. Συνεχίσαμε με τις αναφορές των κειμένων και ολοκληρώσαμε με τα κατάλοιπα από τους ανασκαφές. Αυτό που μας εντυπωσίασε είναι ότι ο σκύλος αποτελεί το πιο αγαπημένο ζωικό είδος στην αρχαιότητα. Εξαιρουμένο βέβαια του αλόγου, το οποίο όμως έχει ιδιαίτερη σχέση με μικρή μερίδα πληθυσμού, κυρίως από τους αριστοκρατικούς κύκλους, λόγω βεβαίως και της ύπαρξης του ιππικού και των ιππικών αγώνων. Αντιθέτως, τα σκυλιά αναφέρονται σε όλες τις κοινωνικές τάξεις και σε όλες τις ηλικίες, από τα μικρά παιδιά που τα ελάμβαναν ως δώρα, μέχρι τη συνοδεία των κυρίων τους στα γυμνάσια και στα συμπόσια. Αποκαλύφθηκε επίσης ότι πολλές από τις μορφές σχέσεων ανάμεσα στους σκύλους και τους ανθρώπους που υπάρχουν σήμερα δεν είναι αποτέλεσμα της φιλοζωίας των τελευταίων ετών, τουλάχιστον στις αστικές περιοχές, αλλά αποτελούν απλή συνέχεια της πανάρχαιης σχέσης μας. Γιατί οι σκύλοι δεν έπαυσαν σε καμιά εποχή να είναι κοντά στους ανθρώπους, συμμετέχοντας σε όλες τις πτυχές της ζωής, προσαρμοζόμενοι κάθε φορά με εξαιρετική επιτυχία στα ιστορικά δεδομένα. Οι ακατάλητοι δεσμοί συντροφικής αλληλεγγύης ανάμεσά μας δεν άλλαξαν, ανεξαρτήτως αν τους χρησιμοποιούμε ως κυνηγούς και θηρευτές, ως φύλακες, τσοπανόσκυλα, παιχνίδια ή σκυλάκια συντροφιάς. Τα περισσότερα από όσα ακούστηκαν έγιναν σε συνεργασία με τη σύζυγό μου Εφη Μπαζιωτοπούλου, αν και εκείνη αρνείται να γραφτεί οπουδήποτε το όνομά της. Για το λόγο ότι το να κρατήσουμε το σκυλί ήταν αρχικά δική της επιθυμία. Σιγά σιγά και με τη βοήθεια τη δική της, την πρόοδο της μελέτης, αλλά και την καθημερινή τριβή που είχα και εγώ ίδιος με τον Πάκο, συνειδητοποίησα τις χάρες του ζώου και τα κέρδη που αντλούσα από την παρουσία του. Έτσι το πράγμα σοβάρεψε και κάποια στιγμή όλο αυτό το υλικό έπρεπε να συγκροτηθεί σε ένα ενημερωτικό και ελπίζω ενδιαφέρον πόνημα. Κείμενο, εικόνες, μύθοι και ιστορίες, αγκαία και γλυπτά, ανασκαφές και ένα σωρό άλλα ευρήματα από τις πηγές και τη βιβλιογραφία έπρεπε να γίνουν βιβλίο. Αυτή η οργάνωση του υλικού υπήρξε εξαιρετικά ενδιαφέρουσα προσπάθεια και εδώ
Κέριο ρόλο έπαιξε η δημιουργική συνεργασία της Χαράς Μαραντίδου, που επέλεξε τον ορθό τρόπο διαχείρισης των εικόνων, ώστε να οδηγηθούμε στο σωστό τελικό αποτέλεσμα. Τελικά, νομίζω πως εκδόθηκε ένα βιβλίο στιβαρό και με καλή επιστημονική υποδομή, που θα μπορούσε να αποτελέσει αφορμή για οικογενειακές αναγνώσεις, αφετηρία για δημιουργικές εργασίες στο σπίτι και στο σχολείο, αλλά και πιθανή πρώτη ύλη στα χέρια ενός δημιουργικού κομίστα. Θα μπορούσαμε μάλιστα και εμείς οι ίδιοι να το βελτιώσουμε έτσι περαιτέρω, γιατί αφενός των ενδιαφέρον των αναγνωστών μέχρι τώρα μας έδωσε θάρρος, αλλά και γιατί ο ίδιος ο Πάκο, που εξελίχθηκε σε ένα καταπληκτικό σκυλί, το αξίζει. Σας ευχαριστούμε πολύ και παραμένουμε στη διάθεσή σας για πιθανές απορίες και συζήτηση. Καταλάβατε λοιπόν ότι υπάρχει ένα στοιχείο έρωτα σε αυτό το πράγμα. Γιατί όλα τα ωραία πράγματα είναι αποτέλεσμα Δύσκολου έρωτα. όντως δύσκολου. Πήρε το χρόνο του. Όντως δύσκολου, αλλά τελικά είναι... Υπάρχει και εύκολος. Έτσι. Κύριε Βαλαβάνη, από όλο αυτό το πλούτο των πληροφοριών που ανασύρατε από τις πηγές, θα μας πείτε ένα πράγμα που σας εξέπληξε πάρα πολύ ως πληροφορία, που το μάθατε και εκπλαγήκατε κι εσείς, σε σχέση με τους σκύλους στην αρχαιότητα? Ναι, ήταν πολλά αυτά τα στοιχεία. Γιατί και εμείς, όπως ξέρουν και οι συνάδελφοι που έχουν έρθει εδώ και οι φοιτητές όλοι, δεν διδάσκονται αυτά τα θέματα στο πανεπιστήμιο. Και ευτυχώς που δεν διδάσκονται. Θέλω να πω, ο σκύλος δεν είναι ένα στοιχείο που να μπορείς να τον διδάξεις. Ούτε την αρχαία δημοκρατία ίδρυσε, ούτε κανένα Παρθενώνα έφτιαξε. Έτσι. Πρέπει να προηγηθούν αυτά όλα τα ζητήματα, τα οποία είναι σημαντικότερα. Δεν ξέρω ούτε έχουμε τους ειδικούς στα νομίσματα που να μπορούν να μας διδάξουν καθόλου τους σκύλους που αναφέρονται στα νομίσματα. Έτσι λοιπόν ξεκινήσαμε σχεδόν από το μηδέν και οι εκπλήξεις ήταν συνεχείς. Αυτό ήταν το σημαντικό, ότι κάθε φορά που διαβάζαμε επισημέναμε κάποιο ενδιαφέρον στοιχείο. Πηγαίναμε στη βιβλιοθήκη, ερχόμασταν με ένα σωρό καινούργια δεδομένα, εικόνες, κείμενα. Όλα αυτά ήταν μια συνεχής διαδοχή εκπλήξεων. Και γι' αυτό μας βοήθησε πάρα πολύ στο ότι δεν βαρεθήκαμε καθόλου, αλλά το βιβλίο έγινε και με τη βοήθεια της εκδότριας και κυρίως της Χαράς ως προς τις εικόνες, γιατί αυτό είναι σημαντικό. Το να βλέπεις ένα κείμενο να γίνεται εικόνα. Και η Χαρά κατόρθωσε δύσκολα σημεία. Ας πούμε, η δικιά μου απορία ήταν, έχουμε την ιστορία του Άργου, ή έχουμε τις ιστορίες με τις ράτσες, τις αρχαίες. Τι βάζουμε, πώς το βάζουμε. Εδώ λειτουργήσε πάρα πολύ σημαντικά η Χαρά, η οποία έφτιαχνε μέσα στο κεφάλι της, και κάθε φορά που βλεπόμασταν ερχόταν με καινούργιες ιδέες και υπήρχε ένα συνεχής διάλογος ανάμεσα και στους τρεις μας, και έτσι οδηγηθήκαμε σε αυτό το επιτυχές, φαντάζομαι, αποτέλεσμα. Από αυτά που μας εξέπληξαν. Ξέραμε πολύ καλά για τη συνοδεία των σκυλιών στα συμπόσια των αρχαίων. Μου έχει κάνει εντύπωση που ακόμα σήμερα στα συμπόσια οι πλούσιοι δεν φέρνουν μαζί τους σκυλιά. Που θα μπορούσαν να το κάνουν αυτό, γιατί και ο σκύλος ακόμα και σήμερα έχει αυτό το χαρακτήρα του ζώου κύρους. Δεν μπορούν φυσικά να φέρουν άλογα, αλλά σκυλιά ή σκυλάκια θα μπορούσαν πολύ εύκολα να τα φέρει κανένας στο σαλόνι, και να συμμετέχει σε αυτές τις κοινωνικές περισσότερο δραστηριότητες. Άλλο στοιχείο που εμένα τουλάχιστον μου δημιούργησε έκπληξη είναι η χρήση των ζώων σε κάθε χρήση, τώρα κυριολεκτικά, γιατί σε κάθε πτυχή της αρχαίας ζωής. Οι αρχαίοι δεν έκαναν τίποτα χωρίς να έχουν δίπλα τα σκυλιά. Από φαγητό μέχρι ασκήσεις, μέχρι πόλεμο, μέχρι
μέχρι και οι τελετές, οι σχετικές με το θάνατο που μας είπε και ο Πάνος. Δεν είναι τυχαίο ότι σε ένα πηγάδι στην αρχαία αγορά του 2ου αιώνα π.Χ. βρέθηκαν σκελετοί από 135 σκυλιά, μαζί με εκατοντάδες πτώματα, σκελετοί προφανώς, παιδιών, μωρών, εμβρίων, δηλαδή πλασμάτων ανθρώπινων, τα οποία είχαν φύγει άωρα και τόσο άωρα. Αυτή λοιπόν η άωρη αναχώρηση των παιδιών από τη γη έπρεπε με κάποιο τρόπο να εξευμενιστεί. Αυτός είναι ο όρος. Και ποια ήταν η απάντηση, ποια ήταν η λύση που είχαν δώσει οι αρχαίοι? Η ταυτόχρονη ταφή σκύλων μέσα στο ίδιο πηγάδι. Στην αρχή οι ανασκαφείς είχαν απορρίσει και θεωρούσαν ότι έχουμε μια τυχαία ρήψη σκύλων μαζί με παιδιά. Συμβαίνουν αυτά στους αρχαίους αποθέτες. Κι όμως εδώ αποδείχθηκε τώρα με τις τελευταίες δεν είναι ανθρωπολογικές αλλά σκελετικές έρευνες, αποδείχθηκε ότι υπήρχε συγκεκριμένος λόγος για τη συνύπαρξη αυτών των όντων στον ίδιο χώρο. Έτσι λοιπόν, στοιχεία που τα αξιοποιήσαμε και στοιχεία που δεν τα αξιοποιήσαμε ήταν μια συνεχής παροχή, συνεχής προσφορά εκπλήξεων που μας βοήθησαν να προχωρήσουμε και να τελειώσουμε αυτό το βιβλίο. Χαρά, ποια ιστορία σε συγκίνησε περισσότερο? Αναφέρθηκες πριν στο σκύλο που έπρεπε να αποχωριστεί τον κηδεμόνα του. Αυτή ήταν τελικά η ιστορία που... Αυτή έμεινε πολύ στο μυαλό μου. Με συγκίνησαν πολύ όλες οι εικόνες από τις επιτύμβιες, όλες οι ιστορίες από τις επιτύμβιες στήλες. Αλλά νομίζω ότι αυτό που μου μένει από ό,τι είδα είναι ότι οι αρχαίοι τελικά σχεδίαζαν ή έφτιαχναν, μάλλον η σχέση τους με το σκύλο ήταν ότι είναι και σήμερα η σχέση μας με το σκύλο. Είχε ανθρώπους που τα πάνε βόλτα, που παίζουν, σκυλιά που δίνουν το χέρι τους, μέχρι και οι σκυλοί που έκαναν τα κακά του είδαμε και απλά δεν το βάλαμε στο βιβλίο, νομίζω το βγάλαμε και αυτό. Νομίζω ότι αυτό είναι πιο συγκινητικό. Το ότι βλέπεις μετά από χιλιάδες χρόνια να γίνονται ακριβώς τα ίδια πράγματα. Πάντως όποιος... Ναι, παρακαλώ. Αυτό ήταν μια έκπληξη, μια πρόταση για εκπλήξεις. Εμείς φανταζόμασταν ότι τα πιο πολλά από αυτά που συμβαίνουν σήμερα στα σκυλιά, μάλλον που συμπεριφερόμαστε αντιστοίχως προς τα σκυλιά, είναι αποτέλεσμα της σύγχρονης, λιγάκι υπερβολικής, θα έλεγα, κοινοφιλίας. Όχι. Όλα είναι συνέχεια και φυσικά υπάρχουν κατά καιρούς αυξομοιώσεις, αλλά όλα τα βρίσκει κανένα στην ιστορία των σκύλων, ιδιαίτερα στην αρχαία Ελλάδα. Ξέρω ότι στο Μουσείο Κυκλαδικής Τέχνης υπάρχουν πάρα πολλά εκθέματα, όχι μόνο σκυλάκια, αλλά πάρα πολλά τετράποδα από την αρχαιότητα με διάφορους ρόλους. Από ειδόλια αγελάδων, περιστέρια, οτιδήποτε. Δεν ξέρω, να ρωτιέμαι πόσο δύσκολο θα ήταν να γίνει μια έκθεση σε ένα ελληνικό μουσείο που να μας αποκαλύπτει τη σχέση των τετραπόδων των ζώων με τους αρχαίους. Να μας αφηγηθεί όλες αυτές τις ωραίες ιστορίες, όχι μόνο για σκύλους, αλλά και για άλλα ζώα. Ναι, νομίζω ότι μια έκθεση για τον σκύλο, γιατί μιλάμε για το σκύλο σήμερα, θα μπορούσε να την φανταστεί κάποιος. Για να είμαι ειλικρινής, κάποια στιγμή την είχα προτείνει στο παρελθόν, αλλά δεν συνάντησε τον απαραίτητο ενθουσιασμό, όχι σε στο Μουσείο Κυκλαδικής Τέχνης. Νομίζω ότι θα μπορούσε να γίνει μια πολύ στιβαρή έκθεση γύρω από το θέμα του σκύλου, της παρουσίας του και κυρίως της ένταξής του σε αυτό που είπε ο κύριος Βαλαβάνης, τις διαφορετικές κοινωνικές δραστηριότητες. Γιατί ό,τι υπήρχε τότε
υπάρχει και τώρα. Και νομίζω ότι αυτό το βιβλίο αποδεικνύει πάρα πολύ εύγλωτα ότι ό,τι κάνουμε σήμερα το κάναν και τότε και μπορούμε να το τεκμηριώσουμε οπτικά και από αντικείμενα. Και αν μου επιτρέπετε να πω μια κουβέντα για αυτό το βιβλίο σαν πόνημα, στη συνέχεια αυτής της ιδέας της έκθεσης για τους σκύλους ή για κάποιο άλλο ζώο, φίλο μας ή μη. Για παράδειγμα, έγινε για τον ύπο. Η Αμερικάνικη Αρχαιολογική Σχολή είχε κάνει για τον ύπο μια έκθεση. Νομίζω ότι αυτό το βιβλίο, και υπάρχουν και άλλοι καθηγητές εδώ πέρα, θα μπορούσε να διδάσκεται ακόμη και στους πρωτοετής φοιτητές της αρχαιολογίας στο Πανεπιστήμιο. Γιατί με έναν πολύ ευχάριστο τρόπο δείχνει όλες τις μεθοδολογικές προκλήσεις που εν τέλει εμείς ως αρχαιολόγοι είμαστε υποχρεωμένοι να αντιμετωπίσουμε. Πώς συλλέγεται το υλικό, ποιο είναι το υλικό και ποιες είναι εν τέλει οι αποφάσεις των αντικειμένων που θα ενταχθούν ή θα απορριφθούν από τη μελέτη και για ποιους λόγους. Και γι' αυτό επιμένω ότι είναι ένα πραγματικά σημαντικό βιβλίο και για τους ίδιους τους επιστήμονες. Συμπληρώνοντας αυτά που είπε ο Πάνος, σκέφτηκα κι εγώ ότι θα μπορούσε αυτό το κειμενάκι που εξηγεί πώς με τη Χαρά και την Έφη κάναμε όλη αυτή την ιστορία, θα μπορούσε να είναι μια μορφή αρχαιολογικής μεθοδολογίας. Πώς ξεκινάς δηλαδή έχοντας γραπτά κείμενα, έχοντας εικονογραφικό υλικό, έχοντας πληροφορίες ποικίλου είδους, πώς αυτά όλα τα στείνεις και τα κάνεις ένα βιβλίο. Ως προς το προηγούμενο ερώτημα, Τασούλα, έχω να σας ενημερώσω, δεν ξέρω, φαντάζομαι αν είναι γνωστό, ότι ετοιμάζονται 2 εκθέσεις για ζώα. Η μία είναι στην αρχαία αγορά, Dogs in the Athenian Agora, με αφορμή και τις ανασκαφές και τα ευρήματα, αλλά και μια μεγάλη έκθεση στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο με όλα τα ζώα του μουσείου. Άρα λοιπόν θα έχουμε την ευκαιρία στο άμεσο μέλλον να δούμε και να χαρούμε αυτό ακριβώς που είπαμε, ότι για τη σχέση των ανθρώπων με τα ζώα, των αρχαίων με τα ζώα. Τελικά, κύριε καθηγητά, ο Πάκο θα επιτρέψει να ασχοληθείτε με άλλο ζώο σε ένα επόμενο βιβλίο ή όχι? Ο Πάκο μπορεί, αλλά όχι, αυτό δεν θα είναι η γάτα. Τώρα γιατί με απογοητεύετε τόσο πολύ? Γιατί με απογοητεύετε τόσο όχι πολύ? Γιατί ο Πάκο κυνηγάει τις γάτες αγρίως, αλλά έχουν αλλάξει τώρα, έχουν αντιστραφεί τα πράγματα. Οι γάτες κυνηγάει τους σκύλους τώρα. Γεγονός. Το επιβεβαιώνω. Όσο κυρίως για το ότι δεν υπήρχαν γάτες στην αρχαία Ελλάδα, ήταν ελάχιστες οι γάτες στην αρχαία Ελλάδα και δεν έπαιξαν κανένα ρόλο στην αρχαία ελληνική κοινωνία. Εισήχθησαν οι γάτες τον 6ο αιώνα π.Χ. από την Αίγυπτο με αφορμή με την ανάγκη να τρώνε τα ποντίκια που έτρωγαν βέβαια τα σιτηρά, και με τα πλοία που μετέφεραν σιτηρά και γάτες μαζί έγινε και η πρώτη εισαγωγή τους στην Ελλάδα. Στον λίγο χρόνο που έχουμε, νομίζω κάποιες ερωτήσεις μπορούμε να δεχτούμε από το κοινό, αν υπάρχει κάποια απορία, παρατήρηση, οτιδήποτε. Παρακαλούμε. Η κοινική, πώς βλέπω τα σκυλιά, γιατί το είχαν τόσο ψηλά το σκυλιά, πώς το βλέπανε, και φιλοσοφικά και Ναι, δεν ξέρω αν το έβλεπαν διαφορετικά. Ναι, πώς έβλεπαν οι κοινικοί, ρώτησε ο κύριος το σκύλο. Ναι, ο Γιώργος ρωτάει πώς έβλεπαν οι αρχαίοι κοινικοί φιλόσοφοι, για παράδειγμα, τα σκυλιά, αφού ήταν αυτή η καταγωγή της σχολής τους. Δεν θα έλεγα ότι τα βλέπαν διαφορετικά από ότι ο υπόλοιπος κόσμος. Απλώς τους τέριασε ως αντίληψη, ως ιδέα, και αν θα το δείτε και γενικότερα οι φιλοσοφικές σχολές συνδέονταν με κάποιο ας πούμε, και χωρίς αυτό να σημαίνει ότι το αξιοποιούσαν ή του φέρονταν με ιδιαίτερο τρόπο. Αλλά όντως ο λόγος για τον οποίο
οι κοινικοί ονομάτισαν τη σχολή τους με αυτόν τον τρόπο είναι το γεγονός ότι τους τέριαζε ως αντίληψη, ως σχέση, στάση ζωής θα έλεγα. Γιατί και οι κοινικοί δεν είχαν κανένα στόχο, δεν είχαν δεν υπάκουαν σε καμία λογική και σε κανένα νόμο, δεν είχαν επιδιώξεις κοινωνικής ανόδου ή οτιδήποτε και βέβαια αφόδευαν οπουδήποτε, όπως και ο Πάκο φυσικά, αλλά όπως και ο Διογέννης. Έτσι, ένα από τα στοιχεία του Διογέννη, τα οποία τον έκαναν να είναι διαβόητο στην αρχαιότητα, είναι ότι πολλές φορές, επειδή ήταν πολύ γοητευτικός συζητητής, μαζευόταν ο κόσμος γύρω του να τον ακούσει. Επειδή αυτός λοιπόν δεν ήθελε κόσμο, έκανε κακά του. Οπότε αηδιασμένοι όλοι τον παρατούσαν, τον έβριζαν και έφευγαν. Έτσι, άρα βλέπετε κανονικά τι σχέσεις μπορεί να έχει το σκυλί με τον Αντισθένη και με τον Διογέννη και όλους αυτούς τους κοινικούς φιλοσόφους. Ωραία. Μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι, ίσως δεν το κατάλαβα καλά. Αυτό που είπατε στην αρχαία αγορά, που βρήκανε τον τάφο με σκελετούς παιδιών και σκελετούς σκυλιών. Το παιδάκι, το καταλαβαίνω, πέθαινε. Ο σκύλος πώς τον σκοτώνανε? Ακριβώς. Ναι. Γινόταν θυσία. Ήτανε θυσία. Των σκυλιών και Ναι. η θυσία αυτή ήταν μια καθαρτική διαδικασία, έτσι. Και αυτό βέβαια το γεγονός της συνύπαρξης μετά μέσα στην ίδιο λάκκο βοηθούσε στην ξέρετε το ρόλο της θυσίας. Ναι, που έχει να κάνει σαφώς. Και ίσως είχε, τώρα μόνη μου ήρθε σαν σκέψη, μήπως είχε και σχέση με τον άλλο κόσμο, με τα σκυλιά που είχε ο Άδης, δεν ξέρω. Ναι, εμέσως μπορεί. Ναι, έτσι τώρα μου ήρθε σαν φλάς. Παράδειγμα, δεν είναι τυχαίο το ότι ο Κέρβερος είναι ένα σκύλος. Σκύλος είναι, ναι. Μια σκύλα με πολλά κεφάλια ήταν. Όλα αυτά ανάγονται σε πρώιμες μορφές μυθολογικής προσέγγισης των πραγμάτων και είναι χαρακτηριστικό ότι αποδίδουν αυτά σε όλες τις μορφές και τις αντιλήψεις σε σκύλους, που σημαίνει ότι είμαστε σε μια εποχή όπου ακόμα τα σκυλιά ήταν άγρια και η δέσμευση ενός σκύλου για να εξημερωθεί ήταν μια πολύ δύσκολη διαδικασία. Είναι αυτό το ρόλο που έπαιζε και ο Ηρακλής. Είναι πολύ χαρακτηριστικός ο ρόλος του Ηρακλή και οι άθλοι του. Υπάρχουν άθλοι που θυμάστε κι εσείς, ότι αρπάζει τα ζώα χωρίς να τα σκοτώνει. Αυτοί οι άθλοι ανάγονται στην καταγωγή των της παλαιολιθικής εποχής, οπότε οι πιο σπουδαίοι σε μια κοινότητα, οι ήρωες, έπρεπε να αρπάξουν ζωντανά τα ζώα, να τα ενσταυλίσουν για να τα εξημερώσουν. Πρέπει σε μια τέτοια εποχή να ανάγεται και αυτή η απόδοση των τεράτων με σκυλιά. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Και συγγνώμη, δεν είναι τυχαίο επίσης ότι ολοκληρώνει τους άθλους του με έναν σκύλο, ουσιαστικά, προστάτη του κάτω κόσμου. Επίσης, συγγνώμη, αν τώρα γεννήθηκε αυτή η απορία, η σκέψη, εν πάση περιπτώσει, στην αρχαία ελληνική θρησκεία δεν έχουμε αυτόν τον ζωομορφισμό των θεοτήτων που υπάρχει, ας πούμε, στην Αιγυπτιακή, μιας και αναφερθήκατε σε αυτήν. Παρ' όλα αυτά, ούτε στην Αίγυπτο εμφανίζεται ο σκύλος ως θεός. Υπάρχει το τσακάλι, ο Άνουβης, αλλά δεν υπάρχει καθόλου ο σκύλος. Και αυτό έρχεται σε επίρρωση αυτού που είπατε πριν, ότι βρισκόμαστε σε μια περίοδο της προϊστορίας, κάπου στην παλαιολιθική εποχή, που αρχίζουν και εξημερώνονται και εξοικειώνονται πολύ περισσότερο με το τσακάλι και θέλουν αυτό να εξευμενήσουν και να το μετατρέψουν σε σκύλο. Έχει ένα ενδιαφέρον αυτή η διαφοροποίηση της ελληνικής με την αιγυπτιακή θρησκεία. Μία απορία που μπορεί να ακουστεί και εικονοκλαστική. Υπήρξε κάποια φάση της ιστορίας μας
που ο σκύλος αποτέλεσε τροφή, ζώο που το τρώγαμε? Φυσικά. Όλες. Μέχρι την έξοδο του Μεσολογγίου. Εντάξει, αυτή ήταν μια περίοδος μεγάλης ανάγκης που φάγανε τα πάντα. Όποτε κάποιος πεινάει, το να φάει ένα ζώο, μεταξύ των οποίων το σκυλί, είναι κάτι εντελώς φυσιολογικό. Για να μην πάμε, γιατί το επόμενο βήμα είναι ο κανιβαλισμός. Στις περιγραφές πάντως των πολιορκιών, η βρώση των σκύλων είναι μια πολύ χαρακτηριστική περιγραφή. Εκτός από συνθήκες εκτάκτου ανάγκης. Όχι, συνθήκες εκτός εκτάκτου ανάγκης. Δηλαδή, αναφερόμαστε στην Κίνα τώρα. Φαντάζομαι ή σε πολιτισμούς από Ανατολής που τρώνε σήμερα. Δεν υπήρξε ποτέ. Για την ελληνική αρχαιότητα. Ναι. Κανονικοποιημένη, όχι, δεν υπήρχε ποτέ. Και αυτό είναι χαρακτηριστικό του σεβασμού των κάποιων συγκεκριμένων ζώων. Έτσι. Όταν σας άκουγα να μιλάτε, σκεφτόμουν την Κίνα. Γιατί εκεί τα τρώνε και όχι στην αρχαία Ελλάδα. Είναι ο έτερος μεγάλος πολιτισμός του κόσμου. Και έκανα μόνη μου κάποιες σκέψεις, γιατί στην Κίνα δεν έχουν πρόβατα και κατσίκια. Τρώνε γουρούνια, χήνες, πάπιες, και μάλιστα επειδή οι μεγάλοι τους εχθροί μονίμως ήταν οι Μογγόλοι, οι οποίοι είχαν πρόβατα. Το πρόβατο για τους Κινέζους είναι δείγμα συνοδείας υπερβαρβάρου όντως. Και εξ αυτού δεν είχε κανένα κύρος και καμία ανάγκη φύλαξης εξ αυτού. Πιστεύω δηλαδή ότι φυσικά η Κίνα είναι πολύ μεγάλη χώρα και έχει 1000 πρόσωπα, αλλά ο κεντρικός της πολιτισμός δεν τρώει πρόβατα. Γιατί και αν ακόμη μπορεί να υπάρχει ένα πρόβατο σε κάποιες παιδιάδες εκεί, επειδή αντιστοιχεί στους Μογγόλους, είναι καταδικασμένο σε απόθυση. Και εξ αυτού το τρώγαν, όχι, το τρώνε κανονικά. Δεν ήταν για αυτούς χρήσιμο ζώο, γιατί τρόμαζε και τις χήνες και τις πάπιες και τα γουρούνια. Η Κίνα είναι η πρωταθλήτρια χώρα σε εκτροφή γουρουνιών, ας πούμε, ιστορικά, σε χιλιάδες χρόνια. Αυτές τις σκέψεις έκανε εδώ στο φτερό, γιατί μάλιστα ρώτησα λίγο πριν την κυρία την Μαρία, λέω, τρώγανε στην αρχαία Αθήνα, γιατί δεν είχα έρθει από την αρχή λόγω κάποιας άλλης, και μου είπε, δεν νομίζω. Και έκανα αυτές τις σκέψεις, ίσως σχετίζονται με τη χρησιμότητα ή όχι του ζώου, σε άλλες δράσεις δηλαδή, λέω τώρα. Νομίζω όχι, δεν υπάρχει κάτι άλλο, οπότε ναι, απλώς να ευχαριστήσω κι εγώ από την πλευρά μου, να ευχαριστήσουμε τον κύριο Βαλαβάνη που μας παρέδωσε αυτό το βιβλίο και τον Πάκο που έγινε αφορμή για να γραφτεί αυτό το βιβλίο. Σας ευχαριστώ και εγώ για την σημερινή σας παρουσία. Θέλω να πω ότι ο Πάκο έλαμψε δια της απουσίας του. Ευτυχώς ο Νίκος εδώ έφερε ένα καταπληκτικό σκυλάκι, το οποίο θα το δούμε όλοι μετά. Αρχαία ράτσα, νομίζω. Ήθελα να σας πω ότι εάν δεν έχετε ήδη το βιβλίο, μπορείτε να το αγοράσετε και να το υπογράψει ο κύριος Βαλαβάνης. Επίσης, να πω ότι με τον κύριο Βαλαβάνη έχουμε άλλο ένα βιβλίο ιστορικό στην 11η του έκδοση, «Ο λόφος με τα κρυμμένα μυστικά». Ένα βιβλίο από το οποίο συχνά ακούω ανθρώπους να μου λένε ότι εγώ, διαβάζοντας αυτό το βιβλίο, έγινα αρχαιολόγος. Αλήθεια είναι αυτό. Και επίσης ετοιμάζουμε τώρα ένα ακόμη βιβλίο για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, το οποίο ελπίζω ότι σύντομα μέσα στο 25 θα το έχουμε. Ο κύριος Βαλαβάνης γελάει, γιατί είναι ως γνωστός τελειομανής άνθρωπος. Θα το δει άλλες 65 φορές. Το έχουμε τελειώσει, αλλά θα το δει άλλες 65 φορές. Αυτό δίνει και μια εικόνα του τι προηγήθηκε για να βγει αυτό το βιβλίο, γιατί πράγματι κοπιάσανε πάρα πολύ και οι δημιουργοί και δοκιμάστηκε και η υπομονή του μηχανισμού. Πάντως βγάλαμε αυτό το καταπληκτικό βιβλίο και είμαστε εδώ και το γιορτάζουμε μαζί. Σας ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Να είστε όλοι καλά. Ο κύριος Βαλαβάνης θα υπογράψει βιβλίο μπροστά από το Μουσικό Ιαννό, στο τραπεζάκι που υπάρχει εκεί, γιατί πρέπει να καθαριστεί η αίθουσα. Ακολουθεί άμεσα άλλη εκδήλωση. Ευχαριστούμε την ευγένεια και την κατανόησή σας.